απέναντι έχουν σε ανάγνωση τον Μωάμεθ τον Πορθιδή, τον Μωάμεθ τον δεύτερο, αυτός που πήγε στην τραπεζούντα. Σαν γεμουάτες έμοροι να ζουν εδώ και εγώ ήταν Φραγκόκαστρο. Εδώ πάνω ήταν υπερψωμένη η εκκλησία του Αγίου Γρηγορίου, την οποία και γκρεμίσανε. Και το μοναστήρι το καθολικό που πήγαμε είναι από πίσω. Και από την κέφυρα σιγά σιγά. Πατέρας τολώνων, κάνεις κανάλι κόμπον. Κι ο πατέρας τολώνων, κάνεις κανάλι κόμπον. Εγώ είμαι μουσουλμάν, και εγώ συντάτης χριστιαν. Αυτό ήταν το φροντιστήριο όταν είχα έρθει εγώ, όπως τα και παλιά, με τα κουφουράχια και το νερό χτυπούσε πάνω στα βάρκια. Με τα θάλασσα δηλαδή. Χτίστηκε το 1900 με 1902, κόστισε 10.000 μισές λίρες και 2.000 μισές λίρες κόστισε ο εξοπλισμός του. Έχει 40 περίπου αίθουσες, όλες, μπράβο. Όλες οι αίθουσες βλέπουν στον ήλιο. Είχε καλοριφέρα από τότε, εγκατάσταση κεντρικής θέρμανσης και στέγαζε και δημοτικό και γυμνάσιο, αυτό ήταν ένα γυμνάσιο, γενικό γυμνάσιο, από το οποίο βγαίνανε οι απόφοιτοι με δωρικές γνώσεις. Τώρα που είναι η μέρα, προσέξτε αυτά τα χτήματα και προσέξτε σε λίγο το τείχο, το τείχος της πόλεως, τον Αναθανάσιο, πάντοτε να μην ξεχνάτε ότι εδώ που βαδίζουμε τα θάλασσα. Και θα δείτε τις χαμηλές στοές μέσα από τις οποίες δεν υπάρχεις μέσα. Αυτά είναι τα χτίσματα. Να δείτε τον παλιό καιρό που ήταν η επικοινωνία μόνο διαθαλάσσης, ο προσεχόμενος έλεγε Αγία Σοφία, φροντιστήριο και τον Άγιο Γρηγόριο. Και πάλι εδώ ο χορευτής, ο Πόντιος, δύο χορευτές στη σειρά. Να και η Αγία Σοφία που θάλασσα. Τώρα νομίζω ότι έχετε στο μυαλό σας την εικόνα της πόλεως, σε συνάρτηση όλα μαζί, ξέρετε το κάθε κομμάτι που βρίσκεται. Τα εξώτικα με την Αγία Σοφία. Πάμε προς το κέντρο, είναι βράχια ο Ιερός Ναός του Αγίου Γρηγορίου Λύσης, είναι και η Μητρόπολη και στην Απεζόντες. Αυτά τα σπίτια που είναι πέρα από την Αγία Σοφιά είναι κατασκευάζοντα που δεν υπήρχαν την εποχή των δικών τους. Yaşa çolak Karaman, Kapı köylü Maçka'dan. Kapı köylü Maçka'dan, Kemececi Karaman. Kapı köylü Maçka'dan, Kemececi Karaman. Εγώ είμαι Müslüman, και εγώ συντάτης χριστιαν. Εγώ είμαι Müslüman, και εγώ συντάτης χριστιαν. Yoksa kurşmanım, Çekone sakataşım, Kendine sakataşım.
this The Canon. let me put the ball inside. Wait. Ya, mira, por eso tu psicosis. Ute Yastia. I can. I'm sure I can. Yeah. These two men are taping us. They're taking photos of us and they're taping us wherever we go. They follow us. I'm speaking to the camera.